χρόνια τώρα αποκαλύφθηκαν πολλά. Τα μεγαλύτερα όμως μυστικά είναι ακόμα στο σκοτάδι. Είναι καιρός να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα. Ριέτα Χατζηβασιλείου. Θα σας καλέσω και ένα βράδυ να γνωρίσετε τον άντρα μου. Ειδοποιήστε την ότι είμαι εδώ και πρέπει να τη δω. Το σχέδιο ήταν πολύ μεγαλύτερο από ό,τι νομίζαμε. Υπάρχουν πράγματα του παρελθόντος. Ο κύριος Λευτέρης Πολίτης και εγώ. Που θα ανακύψουν. Εγώ είμαι αδελφή σου. Αυτή η συγγένεια εξηγεί πολλά. Και ό,τι στερήθηκα τόσα χρόνια θα το πάρω πίσω. Τι πιάνεις, ρε! Πρέπει να φύγω. Θα το πληρώσεις το τίμημα, Μελίτα. Θα το πληρώσεις πολύ ακριβά. Την πλήρωσε μια αθώα γυναίκα. Κάποια στιγμή πρέπει να πληρώσουν και οι ένοχοι. Δεν ζητάω εκδίκηση. Δικαιοσύνη ζητάω. Τα πράγματα δεν είναι πάντα έτσι όπως φαίνονται. Εσείς οι δυο δεν τα κάνατε όλα, λέγε. Θα την πλήρωσες! Σε παρακαλώ, αφήσε την. Την παϊμένη αυτή τη γυναίκα μου, σε παρακαλώ. Τρίτος χρόνος με νέα σκοτεινά μυστικά. Τα μυστικά της ΕΔΕΜ έρχονται στο φως το Σεπτέμβριο.